Πάμε λοιπόν να καλησπερίσουμε τον πρώτο μας καλεσμένο για σήμερα. Είναι ο κύριος Χριστόφορος Σιαφάκας. Από την Άρτα μας έρχεται, υποψήφιος δήμαρχος Αρτέων. Καλησπέρα σας, κύριε Σιαφάκα, και επικεφαλής της νέας παράταξης στα δημοτικά πράγματα της Άρτας. Άρτα υπεύθυνα μαζί, το όνομα της παράταξης. Κύριε Σιαφάκα, ευχαριστώ που είστε εδώ. Καλησπέρα σε εσάς και στους τηλεθεατές σας. Και εγώ σας ευχαριστώ πολύ για την πρόσκληση που μου κάνετε. Λοιπόν, βρισκόμαστε κυριολεκτικά στη τελική ευθεία. Ούτε μία εβδομάδα δεν έχει μείνει για να τρέξετε, για να επικοινωνήσετε τις θέσεις της παράταξής σας, στο πρόγραμμά σας και να έρθετε κοντά στους συνδημότες σας. Στους συνδημότες σας που φέρετε να έχουν μια μεγάλη αποδοχή μέχρι στιγμής σε αυτή τη νέα παράταξη, σε αυτή τη νέα προσπάθεια που έχετε δημιουργήσει, που έχετε κάνει εσείς και οι συνεργάτες σας. Και καταφέρατε μάλιστα να έχετε και ένα πολύ μεγάλο ψηφοδέλτιο μέσα σε πολύ σύντομο χρονικό διάστημα. Πώς έγινε αυτό, και να σας πάω λίγο πιο πίσω για να συστηθούμε έτσι και στον κόσμο, να συστηθείτε και στον κόσμο. Πότε πήρατε την απόφαση να δημιουργήσετε μια δική σας παράταξη, κύριε Σιαφάκα? Είναι αλήθεια αυτό που λέτε. Πραγματικά υπάρχει μεγάλη αποδοχή. Και αν σκεφτεί κανείς ότι ξεκίνησε μια προσπάθεια στις αρχές του έτους, το Γενάρη περίπου, του 2023, μέσα σε μικρό χρονικό διάστημα καταφέραμε να συμπληρώσουμε ένα ψηφοδέλτιο ανταγωνιστικό, ένα πλήρες ψηφοδέλτιο, το οποίο αποτελείται από καινούρια, καθαρά πρόσωπα, με μοναδικό κριτήριο και σκοπό να προσφέρουν στα κοινά και να μπορέσουμε να βοηθήσουμε όλοι μαζί, γιατί αυτό είναι το σλόγγαν το δικό μας, ότι όλοι μαζί θα πάμε και υπεύθυνα να βοηθήσουμε την πόλη μας, την Άρτα, για ένα καλύτερο μέλλον. Είναι αλήθεια ότι η απόφαση να κάνουμε τη δική μας προσπάθεια πάρθηκε στο τέλος του προηγούμενου έτους, δηλαδή στον τελευταίο μήνα ίσως του 2022. Αυτή η απόφαση πάρθηκε διότι έχουμε αρκετά χρόνια που συμμετέχουμε στα κοινά, συμμετείχαμε και στην προηγούμενη διοίκηση, και πάρθηκε διότι θεωρούσαμε ότι είναι ευθύνη μας και ότι έχουμε χρέος απέναντι στους δημότες που μας τιμήσαν τις προηγούμενες 2 εκλογικές αναμετρήσεις και μας δώσανε την ευκαιρία να τους εκπροσωπήσουμε στο Δημοτικό Συμβούλιο, αντιλαμβανόμενοι τα κακό κείμενα, αντιλαμβανόμενοι το στραβό δρόμο ίσως που ακολουθήσαμε στην προηγούμενη περίοδο και την αναγκαιότητα της πόλης μας να αλλάξει νοοτροπία, να αλλάξει μυαλά και να αλλάξει ρότα, αντιληφθήκαμε ότι έχουμε ευθύνη να κάνουμε την προσπάθειά μας, να μπορέσουμε να βοηθήσουμε όσο μπορούμε από την δική μας πλευρά, να αλλάξουμε, αν θέλετε, το μέλλον της Άρτας για ένα καλύτερο αύριο. Το οφείλουμε. Βασικά είχαμε υποχρέωση απέναντι στους δημότες μας που μας ψηφίσανε, μας στηρίξανε και μας εμπιστευθήκανε να τους εκπροσωπήσουμε στο Δημοτικό Συμβούλιο. Αυτό που λέτε έχει και το μεγαλύτερο ενδιαφέρον, γιατί για να καταλάβει και ο κόσμος που μας παρακολουθεί, που ίσως στο προηγούμενο διάστημα έτσι πολύ στενά τα αυτοδιοικητικά να μην τα γνωρίζει, να μην τα διαβάζει, να μην ενημερώνεται, ουσιαστικά η παράταξη σας είναι κομμάτι της σημερινής παράταξης, της σημερινής Δημοτικής Αρχής. Φύγατε και πήρατε μαζί σας και κόσμο, να το πούμε απλά, και ήρθαν μαζί σας και Αρτινοί, οι οποίοι τι βλέπουν ότι πήγαινε στραβά, γιατί εσείς το αναφέρετε αυτό, τα λόγια σας παίρνω, λέτε ότι δεν είχαμε πάρει το σωστό δρόμο. Ποιος είναι εκείνος ο δρόμος που δεν πήρατε, δεν υλοποιήθηκαν πράγματα, ποια είναι αυτά, και έρχεστε εσείς να καλύψετε αυτό το κενό, από ό,τι καταλαβαίνω, με αυτή την παράταξη? Ναι, ξεκίνησε ίσως σαν κομμάτι από την σημερινή διοίκηση του Δήμου, αλλά η ανάγκη για την Άρτα, η ανάγκη για την προσφορά, η ανάγκη για να προσφέρει κάποιος ανιδιοτελώς και να πάρει σωστές αποφάσεις, δεν έχει, αν θέλετε, κόμματα, χρώματα, ούτε κάποιες έτσι τοποθετήσεις. Υπάρχει αναγκαιότητα να βρεθούμε σαν ομάδα όλοι μαζί, να μπορέσουμε να συνεργαστούμε, να συνεννοηθούμε με ένα κοινό σκοπό, να μπορέσουμε να λύσουμε τα μεγάλα προβλήματα της Άρτας και να την πάμε μπροστά. Είναι αλήθεια, όπως είπατε και πριν, ότι εμείς ξεκινήσαμε πριν 9,5 χρόνια, το 2014, να συμμετέχουμε στα κοινά και για πρώτη φορά συμμετείχαμε στις εκλογές του 2014, εκλεγμένοι να συνεργαστούμε και να βοηθήσουμε τον τόπο μας με κριτήριο μόνο και μόνο την προσφορά.
Τα πρώτα χρόνια, η αλήθεια είναι επίσης ότι δεν είχαμε μεγάλη συμμετοχή στο Δήμο τα πρώτα 2-3 χρόνια, με την έννοια ότι δεν είχαμε κάποιες θέσεις, συμμετείχαμε μόνο περιφερειακά και σε κάποιες επιτροπές. Η ενεργή μας συμμετοχή στον Δήμο και στη διοίκηση ήρθε μετά από 2-2,5 χρόνια, στο τέλος του 2016-2017, και εκεί ήρθαμε νέοι, άπειροι, με μοναδικό κριτήριο να βοηθήσουμε και να βάλουμε το λιθαράκι μας σε αυτή τη διοίκηση. Να ξέρετε λοιπόν ότι χρειαστήκαμε αρκετό χρόνο να καταλάβουμε τη διαδικασία της διοίκησης και να μπορέσουμε να αντιληφθούμε τον τρόπο που μπορούμε να βοηθήσουμε και τον τρόπο που παίζεται ίσως το παιχνίδι στη διοίκηση του Δήμου. Γι' αυτό το λόγο ήρθαμε στις δεύτερες εκλογές του 2019 να μπορέσουμε να συνεχίσουμε το έργο μας, θεωρώντας ότι συνεχίζουμε σε ένα σωστό δρόμο με τα μυαλά και τα οράματα και τις ιδέες που ξεκινήσαμε το 2014. Αντιληφθήκαμε... Άρα λέτε ότι πήρατε το βάπτισμα του πυρός εκεί στο 16-17 ως νέοι άνθρωποι στην αυτοδιοίκηση και νοησερχόμενοι στην τοπική αυτοδιοίκηση. Εγκληματιστήκατε καλύτερα, καταλάβατε τι γίνεται τώρα σε αυτή τη δεύτερη θητεία, από το 19 μέχρι σήμερα το 23, και έτσι ήρθε η απόφαση να μην σας διακόψω. Ναι, στην αρχή της δεύτερης θητείας να πω ότι εκεί είμαι πλέον την εμπειρία και έχοντας πλήρη την εικόνα του τρόπου της διοίκησης, αντιληφθήκαμε ότι τα πράγματα δεν είναι όπως εμείς ίσως τα είχαμε οραματιστεί ή όπως εμείς τα είχαμε στο μυαλό μας με τον τρόπο που θα έπρεπε να προσφέρουμε και να πάρουμε τις αποφάσεις τις σωστές για το Δήμο. Εμείς, όπως σας είπα, είχαμε στο μυαλό μας να προσφέρουμε ανιδιοτελώς και να προσφέρουμε σε μια ομαδική προσπάθεια που όλοι μαζί θα συναποφασίζουμε, που όλοι μαζί θα συζητάμε και όλοι μαζί θα μπορέσουμε να πάρουμε τις σωστές αποφάσεις και να τις στηρίξουμε. Σε αυτή τη διάρκεια λοιπόν της δεύτερης θητείας, μεσολάβησε βέβαια και ο κορονοϊός, ο οποίος 2 χρόνια, όπως γνωρίζετε, υπήρχε κάποια σχετική απόσταση. Σε αυτή τη διάρκεια της δεύτερης θητείας υπήρχε μεταξύ της ομάδας, όπως έχω αναφερθεί και άλλες φορές, η αλήθεια είναι, υπήρχαν αρκετές αντιδράσεις, αρκετές αντιρρήσεις, αντιθέσεις και όχι μόνο, αν θέλετε, προσωπικά σε μένα, αλλά γενικώς όλων των Δημοτικών Συμβούλων, προσπαθώντας προφανώς να διορθώσουμε τα κακό κείμενα εντός της ομάδας χωρίς να δημιουργήσουμε κάποιο θέμα. Το πρόβλημα δεν λύθηκε όλο αυτό το διάστημα. Απέναντίας οξυνόταν τις περισσότερες φορές, με αποτέλεσμα να πάρει ο καθένας την απόφασή του, χωρίς να θέλουμε να δημιουργήσουμε πρόβλημα μέχρι την ολοκλήρωση της δεύτερης θητείας που ολοκληρώνει το 2023. Και αυτό γιατί ο κόσμος μας στήριξε και στις δεύτερες εκλογές να βοηθήσουμε με αυτή την παράταξη μέχρι το τέλος του 2023, άρα είχαμε χρέος να μην δημιουργήσουμε θέμα μέχρι την ολοκλήρωση τουλάχιστον της δεύτερης θητείας. Από εκεί και πέρα ο καθένας πήρε τις αποφάσεις του. Εμείς με μία μικρή ομάδα πήραμε την απόφαση να προσπαθήσουμε, να κάνουμε την προσπάθεια, γιατί όπως σας είπα την αρχή θεωρούμε ότι είναι χρέος μας και το έχουμε και απέναντι κυρίως στους δημότες μας και στην πόλη μας, να κάνουμε την προσπάθειά μας, τουλάχιστον το όραμά μας, τουλάχιστον τις σκέψεις μας και αυτά που θέλουμε να προσφέρουμε στην Άρτα, να τα προσφέρουμε με το δικό μας τρόπο και με τον τρόπο που ξεκινήσαμε το 2014, έχοντας στο μυαλό μας να συμμετέχουμε στα κοινά της πόλης μας. Για να καταλάβει λίγο και ο κόσμος και οι Αρτινοί που θα ψηφίσουν μεθαύριο στις 8 του μηνός, ποια είναι εκείνα τα κακό κείμενα που εσείς στυλιτεύετε ουσιαστικά, γιατί με την παρουσία σας σήμερα εδώ ως επικεφαλής μιας νέας παράταξης, ως υποψήφιος δήμαρχος, αυτό από ό,τι καταλαβαίνω κάνετε, στυλιτεύετε τα κακό κείμενα της προηγούμενης περίοδου και φέρνετε μια δική σας πρόταση, λέτε το δικό σας όραμα για την επόμενη μέρα στην Άρτα. Ποιο είναι αυτό, κύριε Σιαφάκα? Δηλαδή να το χωρίσουμε σε 2 μέρη. Τι δεν πήγε καλά αυτά τα 9 χρόνια και τι πρέπει να πάει από εδώ και πέρα καλά, πού πρέπει να οδηγηθεί η Άρτα? Για μας, η τοπική αυτοδιοίκηση και η συμμετοχή μας στα κοινά δεν είναι αυτοσκοπός, ούτε είναι επάγγελμα. Συμμετέχουμε στα κοινά μόνο και μόνο γιατί το θεωρούμε ότι έχουμε το χρέος, όπως είπα, γιατί για το μεράκι μας,
για την υποχρέωση που έχουμε να βοηθήσουμε τον τόπο που ζούμε, που μεγαλώνουμε, που έχουμε την οικογένειά μας και να βοηθήσουμε τις επόμενες γενιές. Άρα, θεωρούμε και στη βάση του σκεπτικού μας και της φιλοσοφίας μας είναι ότι πρέπει να λειτουργήσουμε ομαδικά. Να λειτουργήσουμε ομαδικά, να συναποφασίζουμε ομαδικά για το κοινό καλό, ώστε να έχουμε το βέλτιστο δυνατό αποτέλεσμα. Όταν λοιπόν αυτός ο ρόλος γίνεται επάγγελμα ή όταν αποφασίζει ένας μόνο, τότε και αποτέλεσμα θετικό δεν έχουμε και καθυστερήσεις έχουμε και την ολοκλήρωση των έργων των απαιτούμενων δεν υπάρχει για το κοινό καλό. Άρα εμείς ερχόμαστε εδώ να δουλέψουμε περισσότερο το εμείς και όχι το εγώ. Ερχόμαστε εδώ να σταθούμε απέναντι στο Δημότη της Άρτας, όλοι μαζί να συναποφασίσουμε και υπεύθυνα, ώστε αύριο να μπορέσουμε να βελτιώσουμε το μέλλον της πόλης μας και να κάνουμε τις απαιτούμενες αλλαγές που χρειάζεται η πόλη μας. Ερχόμαστε εδώ να πούμε στο Δημότη μας ότι έχουμε, πέρα από το πρόγραμμα το οποίο έχουμε δημοσιεύσει και δεσμευόμαστε ώστε να μπορέσουμε να το υλοποιήσουμε, έχουμε ανοιχτά και τα μυαλά κυρίως, αλλά και τα αυτιά μας, ώστε να αντιμετωπίσουμε ομαδικά και για το κοινό καλό οτιδήποτε εμφανιστεί την επόμενη μέρα. Είτε αυτό λέγεται στην καθημερινότητα του Δημότη, είτε λέγεται στα μεγάλα έργα υποδομής που έχει ανάγκη η πόλη και τις αποφάσεις που πρέπει να πάρθουν και την ομαδική δουλειά που πρέπει να γίνει, ώστε να προχωρήσουμε αύριο την πόλη εκεί που όλοι την θέλουμε και την οραματιζόμαστε. Αν στις 8 ή στις 15, δεν ξέρω αν θα υπάρχει δεύτερος γύρος και αν θεωρείτε ότι θα είστε μέσα, κύριε Σκεφάκα. Αν όπως και να έχει, την επόμενη μέρα ηγείστε του Δήμου Αρτέων. Ποια είναι τα έργα που θα προτεραιοποιήσετε τώρα που έχετε και την εμπειρία της τοπικής, όπως λέμε, αυτοδιοίκησης, της ενεργού συμμετοχής, έχετε περάσει από τη δημαρχίες. Ποια έργα θα προτεραιοποιήσετε ως επόμενος δήμαρχος, αν σας δοθεί ευκαιρία? Το πρόγραμμα το οποίο έχουμε καταθέσει, έχουμε σε υψηλή προτεραιότητα την καθημερινότητα. Γιατί θεωρούμε ότι ένας Δήμος, τον οποίο οι δημότες του στην καθημερινότητά τους δεν είναι χαρούμενοι, δεν εξυπηρετούνται, δεν μπορούν με καλή διάθεση να πάει κάποιος στη δουλειά του, τότε δεν έχουμε πετύχει κάτι. Άρα, πρώτο μας πρωταρχικό μέλημα είναι να βελτιώσουμε την καθημερινότητα. Πώς μεταφράζεται αυτό για να το δούμε? Μπορεί να είναι η λάμπα, η σβησμένη, μπορεί να είναι το σκουπίδι, τι μπορεί να είναι? Είτε αυτό λέγεται καθαριότητα, είτε λέγεται μικρές παρεμβάσεις, αν θέλετε, τεχνικής φύσεως, που μπορεί να είναι η λάμπα, μπορεί να είναι το πεζοδρόμιο, μπορεί να είναι η διάβαση, μπορεί να είναι οτιδήποτε άλλο. Είτε λέγεται το πράσινο, χώρος πρασίνου, πολύ βασικό για μια σύγχρονη πόλη. Όλο αυτό, εγώ, σαν επικεφαλής, έχω δεσμευτεί ότι θα χρησιμοποιήσω ξεχωριστή ενότητα και ξεχωριστή αντιδημαρχία καθημερινότητας. Διότι θέλω και να δείξω το δρόμο, αλλά και να βάλω σε προτεραιότητα την καθημερινότητα του Δημότη. Θεωρούμε ότι οι Δημότες της Άρτας πρέπει να αλλάξουμε την ψυχολογία μας, γιατί τα τελευταία χρόνια υπάρχει μια, αν θέλετε, κακή ψυχολογία και μίζερη κατάσταση. Πρέπει να αλλάξουμε την ψυχολογία μας, να ζούμε σε μια ευχάριστη πόλη και να πηγαίνουμε χαμογελαστοί είτε στη δουλειά μας, είτε στην διασκέδασή μας. Άρα, βασική προτεραιότητα για μας θα είναι η καθημερινότητα. Και σίγουρα υπάρχει ένα δεύτερο μεγάλο στίχημα για την Άρτα, το οποίο είναι τα μεγάλα έργα υποδομής, τα οποία έχει ανάγκη η πόλη. Είναι όλα γνωστά περισσότερο στους πολίτες και στους δημότες της Άρτας. Έτσι, με πρώτη μάλλον προτεραιότητα για όλους είναι να αξιοποιήσουμε το ποτάμι, αν θέλετε, να μπορέσουμε να ολοκληρώσουμε την οριοθέτηση και τον εγκιβωτισμό του Αράχθου, ώστε να μπορέσουμε να εκμεταλλευτούμε όλα τα ωφέλη από τον Άραχθο και τουριστικά και επιχειρηματικά και για διασκέδαση για την καθημερινότητα του πολίτη. Θέλουμε το ποτάμι να το αξιοποιήσουμε και είναι το νούμερο ένα στίχημα. Επίσης, είναι γνωστό ότι έχουμε το ζήτημα με το κάστρο μας, με το Ξενία, το οποίο πρέπει άμεσα να δοθεί σε χρήση με τον α ή β τρόπο και να το εκμεταλλευτούμε, να είναι επισκέψιμο για τον Αρτεινό Δημότη, ειδικά για τους πιο παλιούς που έχουν μεγαλώσει με αυτό, το επιχειρηματικό πάρκο
και κάποια άλλα έτσι μεγάλα έργα. Παρόλα αυτά, δεν ανακαλύπτουμε εδώ αν θέλετε, δεν ανακαλύπτουμε κάτι καινούριο, τον τροχό. Σωστά, όπως το θέτετε. Είναι έργα τα οποία χρονίζουν. Είναι έργα τα οποία και στις προηγούμενες δημοτικές θητείες και αρχές τα είχαμε σε προτεραιότητα. Αλλά είναι έργα τα οποία θέλουν και συντονισμό και ομαδικό πνεύμα και συνεργασία και σίγουρα επιμονή και υπομονή ώστε να προχωρήσουν και να μην χρονοτριβούμε. Άρα ερχόμαστε... Σίγουρα χρειάζονται οι τεχνικές υπηρεσίες και οι μελέτες να προχωρήσουν σε κάποια από αυτά όπου υπάρχουν, όπου δεν υπάρχουν ή για να γίνουν, όπως λέτε, νέα έργα. Από την άλλη, πολύ σημαντικό είναι και τα χρήματα, οι πόροι, που δυσκολεύουν πάρα πολύ εσάς τους αυτοδιοικητικούς. Είναι σημαντικό κομμάτι, δίκιο έχετε, και γι' αυτό είπα ότι θέλουμε τη συνεργασία. Πέρα από τις υπηρεσίες του Δήμου, τα μεγάλα έργα υποδομών που έχει ανάγκη η πόλη είναι και συνεργασία είτε με την περιφέρεια, είτε με τα υπουργεία, είτε με τις αρμόδιες υπηρεσίες, είτε ακόμη και με τον ίδιο τον Πρωθυπουργό, ο οποίος στην προεκλογική εκστρατεία του δεσμεύτηκε ότι θα βοηθήσει την Άρτα ώστε να αξιοποιήσει το κάστρο και το Ξενία με τον καλύτερο δυνατό τρόπο. Άρα είναι θέμα συντονισμού. Τι λέτε δηλαδή, ότι η σημερινή Δημοτική Αρχή έχει έλλειμμα στο κομμάτι αυτό της συνεργασίας και της επικοινωνίας? Θεωρώ ότι η σημερινή Δημοτική Αρχή δούλεψε τα προηγούμενα χρόνια ατομικά, ομαδικά, χωρίς να καταφέρει να έχει τις κατάλληλες συνεργασίες και την κατάλληλη βοήθεια, αν θέλετε, για να μπορέσει να προχωρήσει αυτά τα έργα. Θεωρώ ότι ανεξαρτήτως αν κάπου συμφωνούμε, αν διαφωνούμε, εάν ο καθένας διεκδικεί για το Δήμο του, για την περιφέρεια του, οτιδήποτε, θεωρώ ότι είναι πολύ σημαντικό κομμάτι να υπάρχει μια καλή συνεργασία και εμπιστοσύνη πάνω απ' όλα με όλες τις συναρμόδιες υπηρεσίες και τα Υπουργεία και τις περιφέρειες και όλες τις διοικήσεις. Διαφορετικά δεν πρόκειται κανείς να πετύχει κάτι. Ποιος άλλος τομέας έχει μείνει πίσω στο Δήμο σας, κύριε Σιαφάκα? Γιατί μιλήσαμε για μεγάλα έργα υποδομών, μιλήσαμε εννοείται για την καθημερινότητα, που είναι νομίζω και το πιο δύσκολο στοίχημα που έχει να φέρει πέρας, έτσι να κερδίσει ο εκάστοτε δήμαρχος και σε όλες τις περιοχές της χώρας, είτε είναι στο πιο ορεινό και απομονωμένο δήμο, είτε είναι στους πιο κεντρικούς μεγάλους δήμους, όπως είναι ο δικός σας, είναι ο δεύτερος μεγαλύτερος δήμος της Υπήρου, ο Δήμος Αρτέων. Είτε είσαι ένας μεγάλος, θα λέγαμε έτσι, εισαγωγικά δήμαρχος, είτε δήμαρχος ενός μικρότερου τόπου, έχεις να αντιμετωπίσεις λίγο πολύ τα ίδια θέματα στην καθημερινότητα που είναι δύσκολα. Άλλοι τομείς που βάζετε, στους οποίους έτσι θα βάλετε προτεραιότητα και θέλετε να προχωρήσετε πράγματα? Να σας πω, βασικό κομμάτι για μας είναι ο πολιτισμός. Έχουμε κάποια βυζαντινά μνημεία, έχουμε κάποια τοπόσημα στην Άρτα, θα πρέπει και αυτά να τα αξιοποιήσουμε. Να τα αξιοποιήσουμε και πολιτιστικά, αν θέλετε, την πολιτιστική μας κληρονομιά, αλλά και τουριστικά θα πρέπει να τα αξιοποιήσουμε. Είναι και εκεί ένα μεγάλο στοίχημα για μας. Το τελευταίο διάστημα η αλήθεια είναι ότι θα πρέπει να βάλουμε σε προτεραιότητα και ένα μεγάλο κομμάτι της παιδείας. Η παιδεία η οποία έχουμε αρκετά σχολεία, αρκετά κτηριακά προβλήματα, αρκετή δουλειά να κάνουμε, ώστε και με τα υπάρχοντα κτίρια να μπορέσουμε, αν θέλετε, να τα υποστηρίξουμε, να τα αναβαθμίσουμε, αλλά θα χρειαστεί και η κατασκευή νέων σχολείων. Είναι το μουσικό σχολείο το οποίο ένα πρόβλημα χρονίζει για την εγκατάσταση και για τις κτηριακές υποδομές του μουσικού σχολείου, για να μπορεί να στεγάσει κάτω από κατάλληλες συνθήκες έναν μεγάλο αριθμό πραγματικά που έχει το συγκεκριμένο σχολείο. Μεγάλο πρόβλημα αποτελεί και το ΕΠΑΛ. Πάρα πολλά παιδιά τα τελευταία χρόνια κατευθύνονται προς τα εκεί. Μιλάμε για έναν αριθμό 800 ατόμων περίπου που εξυπηρετείται σε ένα κτίριο που έγινε για να εξυπηρετήσει άλλες ανάγκες, με άλλες προδιαγραφές, και εκεί έχουμε μεγάλο ζήτημα. Άρα και ο πολιτισμός με τον τουρισμό, αλλά και η παιδεία θα είναι από τις βασικές προτεραιότητες μας για την επόμενη μέρα. Μιας και αναφερθήκατε στον τουρισμό, επειδή αρκετές προσπάθειες έχουν γίνει το τελευταίο διάστημα, έχει τις δυνατότητες η Άρτα να πάει ένα βήμα, όπως λέμε, παραπέρα? Ή αν δεν γίνουν επενδύσεις, αν δεν υπάρχουν ξενοδοχεία, δεν μπορούμε να μιλάμε ούτε για τα πολύ ωραία προϊόντα του πρωτογενούς τομέα που έχετε και τα μεταποιείτε,
ούτε για παράδειγμα για τις ομορφιές, όπως είπατε, για τα Βυζαντινά, για όλα εκείνα τα επισκέψιμα σημεία της περιοχής, μπορούμε να μιλάμε ότι θα πάνε παραπέρα και ότι θα πάρουν περισσότερη ουσιαστικά έτσι, δημοσιότητα από την όποια προσπάθεια θα γίνει γύρω από το κομμάτι του τουρισμού. Εμείς προφανώς σαν Άρτα δεν έχουμε τη θάλασσα ίσως Πρέβεζας ή κάποιες άλλες ομορφιές. Θα πρέπει να εκμεταλλευτούμε τα συντριπτικά πλεονεκτήματα που έχουμε σαν περιοχή, που μπορεί να είναι τα βυζαντινά μας μνημεία σε μεγάλο βαθμό. Όπως είπατε, είναι ο Αμβρακικός, ένα μεγάλο στοίχημα για μας να το αξιοποιήσουμε, και έχουμε και τον Ορεινό Όγκο. Σε κάθε περίπτωση, ακόμη και ο τουρισμός, όπως το θέσατε, δεν είναι στοίχημα που μπορεί μόνος του ο Δήμος ή μόνος του ο Δήμαρχος ή μόνος του μία διοίκηση να το κερδίσει. Είναι ένα στοίχημα που θα πρέπει να λειτουργήσουμε ομαδικά. Δεν ερχόμαστε εδώ να πούμε ότι έχουμε το μαγικό ραβδάκι, ούτε τις ιδέες, ούτε την πρωτοπορία σε κάποια φιλοσοφία. Ήρθαμε εδώ για να δουλέψουμε ομαδικά, και το τονίζω γιατί είναι βασικό και για μένα και για όλη την ομάδα, όπως δουλέψαμε και προεκλογικά με το σχηματισμό του προγράμματος, έτσι θα δουλέψουμε και μετοεκλογικά. Στον τουρισμό λοιπόν θα πρέπει να εκμεταλλευτούμε τον κόσμο τον οποίο έχει να προσφέρει στην Άρτα, μπορεί να μας βοηθήσει έτσι, καλώντας τον να δώσει σε αυτή την πόλη και ο Δήμος να είναι υποστηρικτής και αρρωγός σε όλες τις προσπάθειες. Στον πολιτισμό κάτι αντίστοιχο. Πρέπει να εκμεταλλευτούμε τους πολιτιστικούς μας συλλόγους. Πρέπει να εκμεταλλευτούμε τους φορείς και τους ιδιώτες, αν θέλετε, επίσης, οι οποίοι γνωρίζουν και θα πάνε την Άρτα ένα βήμα μπροστά. Και σε κάθε κομμάτι θα καλέσουμε και τους φορείς και όλους τους συλλόγους και τους ιδιώτες, τους επαγγελματίες, για να μπορέσουν να βοηθήσουν αυτή την πόλη να πάνε μπροστά. Ο Δήμος, λοιπόν, θα είναι αρρωγός σε όλες τις προσπάθειες, και στοίχημά μας είναι να ενεργοποιήσουμε όλες τις υγιείς δυνάμεις, ώστε να μπορέσουμε να προσφέρουμε στην Άρτα μας την ενέργεια, να προσφέρουμε την δυναμική και την αλλαγή που έχει ανάγκη για να προχωρήσει με ένα αίσιο μέλλον. Μάλιστα. Να έρθω τώρα στα μηνύματα που παίρνετε από τον κόσμο. Έχει ξεκινήσει προεκλογική περίοδος για σας πολύ πριν την επίσημη ανακήρυξη των συνδυασμών. Πολύ πριν πάρετε, έτσι όπως λέμε, το πράσινο φως από τα πρωτοδικεία της χώρας, οι παρατάξεις. Τι συναντάτε και τώρα που μπαίνουμε στην τελική ευθεία, γιατί είπαμε ότι ούτε 5 ημέρες προεκλογικής δραστηριότητας δεν έχουν μείνει επίσημα. Τι λένε οι Αρτινοί, κύριε Σιαφάκα? Τα μηνύματα είναι θετικά. Ξεκινήσανε από τις πρώτες ημέρες. Αυτή είναι η θετική ανταπόκριση στον κόσμο. Είναι θετικά και με την πάροδο του χρόνου ο κόσμος έχει ξεκινήσει να εκδηλώνεται και περισσότερο. Είναι θετικά διότι η Άρτα έχει ανάγκη από αλλαγή. Η Άρτα έχει ανάγκη από μια καινούργια δυναμική. Έχει ανάγκη από μια καινούργια αρχή, η οποία θα προσδώσει αυτή την καινούργια δυναμική που χρειάζεται, την καινούργια ελπίδα, την καινούργια νοοτροπία και ψυχολογία που έχει ανάγκη, ώστε να μπορέσουμε όλοι μαζί να προσφέρουμε και, αν θέλετε, να πάμε 2 βήματα μπροστά, να την εκμεταλλευτούμε, ώστε να έχουμε ένα καλύτερο αποτέλεσμα. Όπως είπα και στην αρχή, αυτό το θετικό κλίμα υπήρχε και είναι απόδειξη για μένα ότι μέσα σε ένα μικρό χρονικό διάστημα καταφέραμε να κάνουμε αυτό το ψηφοδέλτιο που είμαι περήφανος για τη δημιουργία του, που αποτελείται από καινούρια, δυναμικά, καθαρά πρόσωπα με μοναδικό κριτήριο να προσφέρουν στην Άρτα. Είναι απόδειξη για μένα ότι ψάχνει ο Αρτινός Δημότης, ο Αρτινός πολίτης να βρει κάποιο αποκούμπι, να βρει ένα πάτημα, ώστε να ελπίσει αύριο για ένα καλύτερο μέλλον για την Άρτα. Άρα είμαστε πολύ αισιόδοξοι στο σημείο που φτάσαμε, και επειδή τα μηνύματα είναι θετικότατα, έχουμε την ελπίδα, αν όχι τη βεβαιότητα, ότι ο κόσμος θα μας τιμήσει, θα μας εμπιστευτεί και θα μας στηρίξει για να κάνουμε την προσπάθειά μας να φέρουμε αυτό που χρειάζεται η πόλη μας, την αλλαγή. Το ψηφοδέλτιό σας πώς θα το χαρακτηρίζατε?
Το ψηφοδέλτιο θα το χαρακτήριζα, πέρα από πλήρες, θα το χαρακτήριζα, όπως το τονίζω συνεχώς, ένα ψηφοδέλτιο νίκης με καθαρά πρόσωπα. Νομίζω για μένα είναι υπερκομματικό το ψηφοδέλτιο που έχετε φτιάξει. Είναι υπερκομματικό σίγουρα, διότι στο Δήμο κάποιοι που προσπαθήσανε να κάνουν κομματικά ψηφοδέλτια, στηριζόμενοι από κάποια κόμματα, δεν τα καταφέρανε, με αποτέλεσμα οι δημοτικοί σύμβουλοι, οι υποψήφοι, η ενεργεία ή όλοι αυτοί που θέλανε να ασχοληθούν να έχουν τοποθετηθεί είτε στο ψηφοδέλτιο το δικό μας, είτε στο ψηφοδέλτιο του Δημάρχου, είτε σε κάποια άλλα ψηφοδέλτια. Δεν υπάρχει πλέον στην Άρτα από τους 4 συνδυασμούς κάποιο κομματικό ψηφοδέλτιο, άρα και το δικό μας είναι υπερκομματικό. Αν και το δικό μας από την αρχή της διακήρυξης ξεκινήσαμε με αυτό το σκεπτικό. Θεωρούμε ότι τα κόμματα δεν έχουν θέση, τουλάχιστον στην τοπική αυτοδιοίκηση. Ξεκινήσαμε για το σχηματισμό ενός υπερκομματικού ψηφοδελτίου με πρόσωπα καθαρά, δραστήρια, νέα και ανιδιοτελή για να προσφέρουμε στην Άρτα. Προσωπικός στόχος ποιος είναι αυτός που θέτετε, κύριε Σιαφάκα, και πραγματικά αν σας πήγαινα στον περασμένο Γενάρη που μου είπατε ότι υπήρχε, δεν ξέρω βέβαια αν υπήρχε και νωρίτερη σκέψη, και τα βάλατε κάτω με τους συνεργάτες σας, με τους ανθρώπους που αρχίσετε να δημιουργείτε αυτό που λέμε σήμερα Άρτα υπεύθυνα μαζί, την παράταξη αυτή. Τους έχετε καταφέρει τους στόχους αυτούς, το στόχο που είχατε θέσει? Είστε και παραπάνω, είστε πιο ικανοποιημένος από ό,τι θα σκεφτόσασταν τότε, ή πλέον αλλάζουν βλέποντας και τη δυναμική της παράταξης αυτής και τα μηνύματα από τον κόσμο, αλλάζουν κάθε φορά και οι στόχοι που θέτετε? Αν έλεγα ότι δεν είμαι ευχαριστημένος στο σημείο που βρίσκομαι, θα ήμουν ευχάριστος σίγουρα σε όλο το πλαίσιο και όλο το χρονικό διάστημα που κινηθήκαμε. Γιατί, όπως είπαμε και στην αρχή, σε ένα μικρό χρονικό διάστημα καταφέραμε να φτάσουμε στο σημείο που βρισκόμαστε. Είμαι παραπάνω από ευχαριστημένος. Πολλές φορές οι προσδοκίες ήταν χαμηλότερες από ό,τι ήταν και το αναμενόμενο αποτέλεσμα, και θεωρώ, γιατί εδώ που φτάσαμε, η μόνη δυναμική, η μόνη στήριξη και η μόνη δύναμη που πήραμε είναι από τον κόσμο, από την ανταπόκριση του κόσμου, από την ανταπόκριση του πολίτη, του δημότη, του απλού κόσμου, πέρα από στελέχη και με κομματικές παροπίδες ή ό,τι άλλο θέλετε. Επομένως, τους στόχους που είχα θέσει και προσωπικά μέχρι τώρα θεωρώ ότι τους έχω με το παραπάνω εκπληρώσει και πετύχει. Οι στόχοι, η αλήθεια είναι ότι καθημερινά ο καθένας στην καθημερινή του ζωή βάζει καινούριους στόχους. Εξάλλου η ζωή είναι μόνιμα από σταυροδρόμια. Καλούμαστε στην καθημερινότητά μας να πάρουμε αποφάσεις, να τις στηρίξουμε, ώστε να μπορέσουμε να πετύχουμε τον στόχο που βάζουμε κάθε φορά. Ο επόμενος στόχος προφανώς είναι να πετύχουμε το σκοπό μας την επόμενη Κυριακή, να εκλεγούμε και να μπορέσουμε αυτά που έχουμε στο μυαλό μας, έτσι που ξεκινήσαμε, να μπορέσουμε να τα υλοποιήσουμε στο μεγαλύτερο βαθμό. Ερχόμαστε εδώ να δεσμευτούμε στον κόσμο με βάση το πρόγραμμά μας ότι θα προσπαθήσουμε να υλοποιήσουμε αυτά που έχουμε στο μυαλό μας και το συγκεκριμένο πρόγραμμα, και θα έρθουμε σε 5 χρόνια να απολογηθούμε στους δημότες για το αποτέλεσμα που θα φέρουμε. Επομένως, ο στόχος μας είναι πρώτα να εκλεγούμε και δεύτερον να μπορέσουμε να υλοποιήσουμε το μεγαλύτερο ποσοστό από το πρόγραμμα το οποίο έχουμε καταθέσει και έχουμε δεσμευτεί απέναντι στον Αρτινό Δημότη. Μάλιστα. Κλείνοντας, επειδή θα έλεγε κανείς, παρακολουθώντας τα πράγματα στην Άρτα, ότι ήταν μία προεκλογική περίοδος με έντονα χαρακτηριστικά και ανέβηκαν οι τόνοι και σε κάποιες περιπτώσεις, και τώρα φτάνουμε στην τελική ευθεία. Θα αλλάζατε κάτι μέχρι στιγμής, κύριε Σιαφάκα, έτσι, γυρνώντας πίσω το χρόνο? Γυρνώντας πίσω το χρόνο, αν θα άλλαζα κάτι? Ναι, είναι μία ερώτηση στην οποία σε σχέση με τις αποφάσεις που έχετε θα πάρει, πρέπει κάποιος να τη σκεφτεί. Αλλά σαν χαρακτήρας είμαι άνθρωπος ο οποίος δεν παίρνω εύκολα αποφάσεις βιαστικές. Μία απόφαση την οποία θα πάρω, εννοείται ότι την έχω σκεφτεί από όλες τις οπτικές γωνίες,
την έχω ζυγίσει, την έχω υπολογίσει, έχω μετρήσει τα θετικά και τα αρνητικά. Όταν λοιπόν πάρω την απόφαση, δεν είμαι χαρακτήρας και άνθρωπος που θα γυρίσω πίσω. Γιατί πολύ απλά πιστεύω ότι μία απόφαση που παίρνει κάποιος εξαρτάται στο μεγαλύτερο ποσοστό από τον ίδιο αν θα είναι πετυχημένη ή όχι. Αν λοιπόν μία απόφαση την στηρίξουμε, την κυνηγήσουμε, τη διεκδικήσουμε, τότε σίγουρα θα είναι μία σωστή απόφαση. Αν κάθε φορά έχουμε πισωγυρίσματα, μήπως αλλάζαμε κάτι, τότε εξορισμού η συγκεκριμένη είναι ίσως νομοτελειακό να αποτύχει. Επομένως, δεν θα άλλαζα κάτι, όχι. Δεν γυρίζω πίσω, οι αποφάσεις που πήρα ήταν όλες με βάση το χαρακτήρα μου, την συνείδησή μου και τα πιστεύω μου και σίγουρα θα βαδίσω με αυτά ώστε αύριο, γιατί είναι μια κλειστή κοινωνία η Άρτα, μια μικρή πόλη, με όλους τους συνδημότες μας θα είμαστε και αύριο το πρωί, ανεξαρτήτως αποτελέσματος. Θα κυκλοφορούμε στον ίδιο δρόμο, θα πίνουμε καφέ στην ίδια πλατεία. Επομένως, έχοντας ήσυχη τη συνείδησή μου και με τον εαυτό μου και απέναντι στους συνδημότες μου, δεν θα άλλαζα κάτι. Θα προχωρήσω μπροστά για να μπορέσω να βοηθήσω όσο μπορώ από την πλευρά μου, την πόλη μου και το Δήμο μου. Μάλιστα. Μιας και έτσι φτάνουμε στο τέλος της κουβέντας αυτής και θέλω να σας ευχαριστήσω πάρα πολύ που βρεθήκατε στο στούντιο του Ήπειρου στη Βιέννα από την Άρτα σήμερα. Θα έχετε έτσι το χρόνο να απευθύνετε το δικό σας κάλεσμα σε όλους όσους μας παρακολουθούν και ψηφίζουν στην Άρτα. Τους δημότες του Δήμου Αρτέων θα τους καλέσω όλους να έρθουν την επόμενη Κυριακή στις 8 του Οκτώβρη να αποφασίσουν για το μέλλον της Άρτας, για το μέλλον του Δήμου Αρτέων, της Άρτας και των χωριών. Προφανώς δεν πρέπει να ξεχνάμε όλα μας τα χωριά και όταν λέω Άρτα και Δήμος Αρτέων εννοώ όλη τη δημοτική ενότητα. Τους καλώ λοιπόν να έρθουν να αποφασίσουν για το Δήμο τους, για το μέλλον της Άρτας και των χωριών. Τους καλώ να αποφασίσουν ο καθένας με τα δικά του κριτήρια. Έχω εμπιστοσύνη στους Αρτινούς δημότες. Εμείς ερχόμαστε εδώ να ζητήσουμε τη στήριξή τους, να ζητήσουμε την ευκαιρία, να ζητήσουμε, αν θέλετε, την ψήφο τους, ώστε να μπορέσουμε όλοι μαζί και υπεύθυνα να έρθουμε στα επόμενα 5 χρόνια να αλλάξουμε το μέλλον της Άρτας, να αλλάξουμε τη ρότα της Άρτας, να αλλάξουμε το μέλλον των παιδιών μας. Κύριε Σχεφάκα, σας ευχαριστώ πολύ. Εύχομαι καλή επιτυχία και καλή δύναμη για το υπόλοιπο των ημερών αυτού του προεκλογικού σας αγώνα. Σας ευχαριστώ και εγώ πάρα πολύ. Να σε ευχηθώ και εγώ καλό υπόλοιπο στην προεκλογική αυτή περίοδο που τελειώνει αυτή την εβδομάδα. Είναι χαρά και τιμή μου που με καλέσατε.